Δέντρο μία ρε. Τι θα σπάσεις πόδι, ας πούμε, αν πέσεις. Ποιος εγώ, γιατί με τον πηγάσω. Με αυτό ρε. Τι μα δεν μπορώ να περάσω το δέντρο. Για παίρνω να σε δω ρε ψηλέ. Μονοκομματιάς εννοείται εσύ, δεν πιστεύω να του βραχώσεις και μετά τους κουντίξεις. Ψηλέ για παίρνω το να σε Εγώ δω. τους ροφούς έχω μάθει να τους βραχώνω και μετά τους βγάζω. Για Το δες. πράγμα είναι Να το τους ψαράδο. παιδεύω. Λοιπόν μην με προκαλείτε Για τώρα. παίρναμε, γιατί τόση ώρα και λαϊδάς εδώ πέρα με μένα. Άντε από εκεί Γιατί πέρα. Δεν μπορώ ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Έλα! Τρελός αυγουρτίδι τον βλέπω. Τον βλέπω να κάνει. Καλά, αυτά καλά είναι. Στην ευθεία! Α, στην ευθεία, στον κορμό να σε δω. Αγιογιωτά! Ψηλέ! Καλά ρε μαλάκα. Τότε μαλάκα του πούκωσα. Το μπούκωσε! Έλα εδώ ρε βλάχο, έλα εδώ. Δεν θα το περάσει. Δεν το περνάει. Σμπροχτό το πέρασε. Άρα πιστεύεις ότι με βγαίνει άγχος επειδή δεν φοράω μπότες και τέτοια. Ψυχάκια. Τι λέει, να το περάσει ή όχι. Είσαι λίγο ψυχάκιας είσαι, Γιατί? Δεν μου λες. Τώρα εδώ ας πούμε είναι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, Ανέβα πάνω να με πάρεις έτσι όπως ανεβαίνω. Αυτό είναι ωραίο. Είναι καλή λύση. Έλα εδώ ρε βλάχο. Πού την ανηφόρα, να σε τραβήξω. Ναι, αλλά από πάνω. Από πάνω είναι, καταλαβαίνεις πόσο τέτοιο είναι. Και εγώ πώς θα ανέβω πάνω τα πόδια. Μπορεί πάει και γύρω με τον πήγαθο που θα ανέβει. Ανεβείτε λίγο μια πάνω, Ναι. από γύρω, Ναι. να κάνει μια λήψη από πάνω. Ψηλέ, κατέβαινα να τραβήξει και εμένα μια γύρα εδώ, κάνα καλό πέσιμο. Για, δεν μου το είπατε ότι ήρθαμε για βίντεο να φώναζε το δίκτυο. Πώς τραβάει ρε. Τραβάει τώρα, έτοιμη. Τραβάει. Γραφεί, δεν γράφει. Όχι. Ναι γράφει. Αυτό είναι. Ναι ρε, γράφει τώρα. Φύγε. στο ποτάμι. Καλή.
πάει. Το νου σου. Το νου σου ξάδερφε. Παίρνα! Παίρνα, με γκάζει, παίρνα το! Και πώς θα γυρίσω? Από πίσω, όπως ήρθες, έλα, παίρνα, περιέται ρε! Με γκάζει, μην το αφήνεις, δώσε, με γκάζει! Μπροστά το σώμα! Δώσε! Πίσω, πίσω, πίσω! Μπροστά βλέπε, μπροστά! Μπροστά βλέπε, μακριά! Νίκολας! Φέρε μία να το περάσω εγώ να δεις. Δεν κάτσε να δοκιμάσω μία, περίμενε. Μαλάκα, με φόρα δώσ' το, δεν είναι τίποτα αυτό. Με φόρα δώσ' το, μην το κόβεις, εσύ πας εκεί πέρα και το... Δώσ' το, με φόρα θα περάσει.